Καλημέρα παιδιά, τι κάνετε? Κοντεύει 9 η ώρα. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί ο γιος μου ο μικρός κάνει πολύ μικρά έτσι βηματάκια, τα οποία όμως είναι πολύ σημαντικά για αυτόν. Δηλαδή τώρα γενικά είναι, σας έχω πει, ένα πολύ κλειστό παιδί και δεν ανοίγεται εύκολα. Δηλαδή θέλει η μαμά να τον πάει στο σχολείο, η μαμά να τον γυρίσει. Και τώρα πηγαίνοντας στον δρόμο, βρήκε τα παιδιά που κάνουν παρέα στο σχολείο και μου λέει: «Μαμά, να πάω μαζί τους?» Και μου έδωσε έτσι ένα φιλάκι, μια αγκαλίτσα και πήγε. Και είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για εκείνον και χαίρομαι πάρα πολύ έτσι που ξεπετάγεται κι αυτός. Εντάξει, το έχω γενικά λίγο άγχος γιατί είναι λίγο έτσι κλειστός ο χαρακτήρας και θέλει πιο πολύ χρόνο για να προσαρμοστεί κλπ. Και γενικά χαίρομαι πάρα πολύ που έτσι αυτά τα μικρά βηματάκια λίγο-λίγο, σαν χάζω μαμά και εγώ χαίρομαι, αλλά είναι πολύ σημαντικά για αυτόν. Σήμερα είναι Πέμπτη, έχει έναν καιρό βροχερό και έχει και ήλιο. Η γιαγιά μου έλεγε, ήλιος και βροχή παντρεύονται φτωχοί. Ήλιος και φεγγάρι, λέει, παντρεύονται γαϊδάρι. Δεν ξέρω, πάλι μεταφορικό θα είναι αυτό, φαντάζομαι. Ήλιος και βροχή λοιπόν σήμερα. Ζέστη με λίγο αεράκι, το οποίο είναι κρύο, είναι λίγο περίεργος ο καιρός. Δεν ξέρεις και πώς να πολύ καλό ντυθείς, δηλαδή βάζεις κοντομάνικο, κρυώνεις, βάζεις φούτερ, ζεσταίνεσαι. Είναι λίγο περίεργος. Αλλά εντάξει. Έχει και αυτό τα πάνω του και τα κάτω του, όπως όλοι μας, λογικό. Χτες είχε και το πρώτο του επίσημο πάρτι εδώ στην Ελβετία ο γιος μου. Τον είχαν καλέσει. Και πέρασε πάρα πολύ ωραία, του άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια ήθελε τη μαμά εκεί και επειδή εδώ στην Ελβετία δεν το έχουν αυτό, δηλαδή πρέπει να αφήσεις το παιδί και να πας να το πάρεις 5 λεπτά πριν τελειώσει η ώρα που σου έχουν πει. Δηλαδή ήταν χθες 2.30 με 4.30 το πάρτι. Θα έπρεπε 4 και 25 να είσαι εκεί για να πάρεις το παιδί. Βέβαια η κοπέλα η οποία έκανε το πάρτι, μαμά, είναι από τη Σερβία. Έτσι λίγο που μιλήσω. Έχουμε και αυτή. Συγγνώμη, ξέρει πάλι γιατί έχει και ένα ξυπνητήρι εκεί που βάραγε. Λοιπόν, και είναι και οι Σέρβοι, όπως και οι Βούλγαροι, είναι σαν και εμάς. Πιο ανοιχτοί άνθρωποι, πιο φιλόξενοι. Και μου λέει, άμα, γιατί τον είδε το Φιλιππάκο, ότι δεν ήθελε να μπει μέσα, άμα δεν είμαι εγώ. Και μου λέει, δεν υπάρχει πρόβλημα, μου λέει, έλα. Εγώ εν τω μεταξύ δεν είχα προετοιμαστεί για να. Δηλαδή είχα προετοιμάσει το γιο μου ότι θα πάσα κάτι σε εκεί. Αυτό δεν ήθελε. Είχα φτιάξει και τον καφέ μου, είχα και την κόρη μου μαζί. Επίσης δεν επιτρέπεται να πας και τα αδέρφια τους σε ένα πάρτι το οποίο τους έχει καλέσει κάποιος άλλος. Εντάξει, αυτό λίγο πολύ ισχύει στη Γερμανία που ήμασταν. Απλά ήταν λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα, ειδικά με γονείς που γνωριζόμασταν και αυτά. Εδώ είναι λίγο πιο αυστηρά, είναι πιο ελβετή, πιο. Λοιπόν. Οπότε και εγώ είχα πει με αυτή την προοπτική, αλλά η κοπέλα, επειδή είναι από τη Σερβία, μου είπε: «Δεν υπάρχει πρόβλημα», και εμείς μου λέει: «Επειδή είναι και εμένα μικρά τα παιδιά μου, καταλαβαίνω. Και εμένα η μαμά θέλουν, δεν κάθεται», λέει. Και ήταν και άλλη μια κοπέλα, μαμά και αυτή από τη Βουλγαρία, που είχε και αυτή το ίδιο θέμα. Και κάναμε έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο παρεάκι. Μιλάγαμε αγγλικά και γερμανικά. Και μια χαρά συνεννοηθήκαμε. Και γενικά, εντάξει, όταν υπάρχει ωραίο κλίμα, είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, και μετά είχαν αυτό που λέμε εμείς παζαράκι, φλόμαρκ το λένε εδώ, στο σχολείο, και τα παιδιά του σχολείου πουλάνε τα παλιά τους παιχνίδια. Δηλαδή, κάτι θέλω να ανοίξω λίγο την πόρτα εδώ, την καραζόπορτα, για να μπω μέσα, μην κάνω τον κύκλο. Να ανοίξει όμως το κλειδί. Λοιπόν, και πήρε με 4 φράγκα. Πήραμε κάτι τεράστιο αυτοκίνητο του Φίλιππου, 2 μεγάλα. Και με 6 ευρώ. Και γιατί ευρώ?
Μου είχαν τελειώσει τα κέρματα από φράγκα και είχα ευρώ στο πορτοφόλι. Κέρματα, 2 ευρώ. Και μετά είχα χάρτινο 20 φράγκο και δεν είχε το κορίτσι να μου χαλάσει που ήθελε η Κωνσταντίνα μια κασετίνα έτσι ωραία για να βάζει μέσα τα αξεσουάρ της, τα χτυλίδια της, τα... πώς το λένε, τα διστέκες της και αυτά. Ήταν πάρα πολύ ωραία και το έδινε 4 φράγκα. Αλλά δεν είχε να μου χαλάσει 20 φράγκο. Όπως λέμε 20 ευρώ, 20 φράγκο, έτσι. Οπότε... άκουσε που κουδούνιζε το... στο πορτοφόλι και της λέω, αν έχετε μου λέει ψηλά. Ναι, της λέω, αλλά δεν είναι ψηλό φράγκα, είναι ευρώ. Και χάρηκε αυτή, μου λέει, η πιτσιρίκα μου. Θέλω, θέλω, μου λέει, γιατί μαζεύω ευρώ. Της λέω, σίγουρα. Ναι, μου λέει. Και της έδωσα 6 ευρώ αντί για 4 που ήθελε. Της δίνω στην αρχή και μου λέει: όχι, όχι, μου λέει 4, δεν πειράζει, δεν πάρτε. Δεν πειράζει. Και. Παίρνω στο σανσέρ μου τώρα. Και. Ναι. Μετά ξέρω εγώ πήραν και κάτι πορτοφολάκια. Δηλαδή εντάξει, δώσαμε 12. 6 φράγκα, 6 ευρώ. Οπότε 12 σε σύνολο, ας πούμε. Και πήραν σωρό πράγματα. Που κανονικά θα έκανα μια περιουσία να τα πάρουμε. Οπότε και τα παιδιά τα οποία τα πούλησαν χάρηκαν και τα δικά μου χάρηκαν που τα παίκτησαν. Και επειδή το έχουν και σύστημα εδώ, μπορεί κάποια στιγμή κι εμείς σε κάποιο άλλο flow market αργότερα που θα έχουμε μεγαλώσει τα παιδιά να το κάνουμε κι εμείς αυτό. Και μετά είχε φαγητό το οποίο η κάθε μαμά, αν ήθελε τέλος πάντων, είχε ετοιμάσει κάτι από τον τόπο της. Ήταν πολυεθνικό, δηλαδή είχε από Λατινική Αμερική, Αμερική, Καναδά, Αφρική, βασικά όλο τον κόσμο. Είχαμε φαγητά από όλο τον κόσμο πραγματικά. Καθένας δηλαδή είχε φτιάξει κάτι παραδοσιακό. Εγώ δεν είχα λάβει μέρος γιατί ήξερα ότι μπορούσα δηλαδή να λάβω μέρος, αλλά ήξερα ότι δεν θα προλάβω, δεν θα ήμουν εντάξει στις υποχρεώσεις μου, οπότε προτίμησα να μην λάβω μέρος. Ήθελα να δω και λίγο πώς κινείται φέτος, γιατί για μένα είναι όλα καινούργια, οπότε δεν ξέρω και τέτοιο. Πώς γίνονται πολλά πράγματα. Ήταν δωρεάν. Εγώ πιστεύω ότι θα πληρώσουμε κάτι γι' αυτό. Ήταν δωρεάν, ήταν για όλους δηλαδή. Πάρα πολύ ωραίο. Το είχαν στήσει πάρα πολύ ωραίο. Είχαν βάλει σημεούλες. Ποιος έχει φτιάξει. Είχαν βάλει σημεούλα από ποιο κράτος είναι. Κλπ. Από Μαρόκο, από παντού. Από δηλαδή και Παραβία και από παντού είχαμε. Από Ινδία. Πολύ πολύ ωραία φαγητά, δηλαδή δοκίμασα και πολλές πίτες που φτιάχνουμε και εμείς με διαφορετικό τρόπο, με διαφορετικό φύλλο, πάρα πολύ ωραία όλα. Γενικά ήταν πάρα πολύ όμορφο, βέβαια δεν κάτσαμε μέχρι το τέλος γιατί τα παιδιά ήταν ήδη πτώμε, ήμασταν όλη μέρα έξω φανταστείτε τώρα από τις... ήταν στο σχολείο, γυρίσανε μέχρι τις 12.30 είχαν έρθει τέλος πάντων, μέχρι να φάνε και αυτά, μετά 2 η ώρα έπρεπε να φύγουμε για το πάρτι γιατί ήταν 2.30. Και από εκείνη την ώρα γυρίσαμε 8 ώρα το βράδυ, οπότε ήταν πτώμα. Για να καταλάβετε, ο μικρός μου κάθε βράδυ ξυπνάει το βράδυ και έρχεται στο κρεβάτι μας και κοιμάται. Έχετε στο βράδυ, ήταν τόσο πτώμα που δεν ήρθε. Θα φανταστείτε την ώρα που χτυπάει το ξυπνητήρι, 6.30 ώρα το πρωί. Φανταστείτε πόσο λιώμα ήταν. Και επειδή έχουμε και 3 μέρες σερή με τις προπονήσεις και αυτά με τα μικρά που τρέχουμε από Δευτέρα, γιατί ξεκινήσαμε και προπονήσεις. Δεν έχουν προλάβει να ξεκουραστούν. Οπότε σήμερα πιστεύω, θέλω να πιστεύω δηλαδή, ότι θα είναι πιο χαλαρή ημέρα. Δεν υπόσχομαι και τίποτα βέβαια, γιατί αν ανοίξει ο καιρός, τα μικρά δεν πρόκειται να κρατήσουν. Θα θέλω να πάμε έξω, να πάμε έξω με τους φίλους τους και αυτά. Αυτά εν ολίγης με τα νέα μας. Ελπίζω να είστε κι εσείς καλά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα σε επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο. Και γραφούλα στο κανάλι αν έρθει ξανακάνει. Τσάου!